Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο του Snack Attack. Έχει περάσει αρκετός καιρός, δεν άργησα πολύ ελπίζω. Επανήλθα με νέο επεισόδιο και ένα καινούριο, κάπως διαφορετικό project από τα προηγούμενα. Θα δοκιμάσω βέβαια κάποια snack, κάποια καινούργια που έχω δει το τελευταίο καιρό και μου άρεσαν. Θα σας διηγηθώ μια ιστορία που μου συνέβη στο εξωτερικό, αρκετά πρόσφατα, πριν προ-κορονοϊού βέβαια, στο Δουβλίνο, στην Ιρλανδία. Ήταν μια περιπέτεια, όχι απαραίτητα ευχάριστη, αλλά ωστόσο έχει και αρκετά στοιχεία έτσι πολύ suspense που θα μπορούσε να είχε κάποιο ενδιαφέρον. Ξεκινήσουμε να δοκιμάσουμε κάποια προϊόντα που βρήκα στο Max Spencer, στο Food Stuff στη Σερμού πάνω. Είναι κάποια cookies εδώ πέρα με αλατισμένη καραμέλα. Θα τα ανοίξουμε, για να δοκιμάσουμε και θα σας εξηγώ παράλληλα τι μου συνέβη. Αχ, μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Σοκολάτα και αλατισμένη καραμέλα. Πάρα πολύ ωραία το cookies. Είναι ωραία. Έχει αρκετά έντονα τη γεύση της καραμέλας, της αλατισμένης καραμέλας και συνδυασμό με τη σοκολάτα γάλακτος. Κάνουν καλό συνδυασμό. Αλλά είναι βέβαια λίγο πιο σκληρά από ό,τι τα ήθελα. Ίσως άμα τα βάζαμε για λίγο να ζεσταθούν στο φούρνο, να μαλάκωναν και δεν νομίζω είναι σκληρά, ή να τα βουτούσαμε φυσικά στον καφέ μας, στο ζεστό καφέ ή το τσάι. Πολύ καλή επιλογή. Αρκετά crunchy, αλλά και τα ήθελα λίγο πιο μαλακά. Ωστόσο πολύ καλά. Όπως σας έλεγα λοιπόν, έζησα μια μικρή περιπέτεια στο Δουβλίνο, καθώς έχασα την κάμερά μου. Πώς μου συνέβη αυτό, θα μου πείτε. Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Είχαμε κανονίσει να πάμε ένα ταξίδι στο Δουβλίνο για κάποιες μέρες τον Νοέμβριο. Εγώ φυσικά ήθελα να πάρω την κάμερα μαζί μου για να βγάλω την επαγγελματική κάμερα, έτσι έχω μια Nikon D3500 DSLR. Ήθελα να την πάρω μαζί μου και λογικό να βγάζω ωραίες φωτογραφίες από το ταξίδι μου στην Ιρλανδία. Περάσαμε τις πρώτες μέρες, είχαμε μείνει 5 μέρες, όλες τις μέρες περάσαμε πολύ ωραία. Είναι μια πανέμορφη χώρα, με υπέροχη φύση και φάτους ανθρώπους. Το Δουβλίνο είναι μια πολύ ζωντανή πόλη, με pub γεμάτες κόσμο, με ζωντανή μουσική. Ήταν πάρα πολύ ζωντανή η πόλη. Πέρασαμε πάρα πολύ ωραία. Πήγαμε και στη Βόρεια Ιρλανδία, στο Belfast, στα Cliffs of Moher, στους βράχους τους υπέροχους αυτούς, τα θαύματα αυτά της φύσης. Ακολουθήστε και το προφίλ μου για να δείτε κάποιες φωτογραφίες από το ταξίδι μου. Και έτσι λοιπόν ήμασταν σε ένα ξενοδοχείο λίγο πιο έξω από το Δουβλίνο, σε μια γειτονιά δηλαδή του Δουβλίνου, λίγο πιο έξω από το κέντρο, και αποφασίσαμε τελευταία ήταν να φύγουμε Κυριακή απόγευμα. Το Σάββατο βράδυ λοιπόν είπαμε, γνωρίζοντας ότι θα είναι μέχρι αργά τα λεωφορεία, ότι θα πάμε να γλεντήσουμε σε κάποια pub μέχρι αρκετά αργά, γιατί είχαμε το χρόνο να πάρουμε το λεωφορείο μετά. Εγώ είχα μαζί μου και είχαμε γυρίσει εκείνη τη μέρα από το Belfast, όπου είχαμε δει το άναμα του χριστουγεννιάτικου δέντρου και της χριστουγεννιάτικης αγοράς που μόλις είχε ανοίξει, και γυρνώντας στο Δουβλίνο θέλησαμε να πάμε σε κάποια pub. Ωραία, όλα καλά, όλα ωραία, πήγαμε, ήπιαμε τις μπύρες μας, πήγαν όλα καλά, μέχρι που αποφασίσαμε να αποχωρήσουμε κάποια στιγμή και να φύγουμε. Εγώ πέρασα από ένα στενοδρομάκι που είχε ένα ωραίο μαγαζί με τυρόπιτες, με πίτες παραδοσιακές δικές τους, γιατί έχει πολύ ωραία κουζίνα, και τυρόπιτες και με κουτόπουλο, με διάφορα
με διάφορα άλλα υλικά. Πήγα εκεί, κάθισα, είχε ένα μικρό πεζουλάκι, κάθισα εκεί πέρα, έφαγα την πίτα μου και μετά ακολουθήσαμε, πήγαμε αποφασίσαμε να πάμε να γυρίσουμε τέλος πάντων και τρώγοντας παράλληλα και το μπισκοτάκι μας. Και περιμένοντας το λεωφορείο συνειδητοποιούμε ότι τελικά δεν είναι τώρα μέχρι τις 12 τα λεωφορεία. Ούτε το τραμ λειτουργούσε εκείνη την ώρα. Οπότε αποφασίσαμε να πάρουμε ταξί. Ήταν αρκετά μακριά για να πάμε με τα πόδια, θα μπορούσαμε να το πάμε και με τα πόδια, αλλά είμαστε αρκετά κουρασμένοι από το ταξίδι μας στο Belfast και ήταν λίγο δύσκολο να το πάμε με τα πόδια. Εγώ τους έπεισα να πάρουμε ταξί γιατί ήμασταν και 3 άτομα, εγώ και άλλοι 2 φίλοι μου, ο Φραντζέσκος και ο Γιώργος, και οπότε μπορούσαμε να μοιραστούμε τα έξοδα. Πήραμε λοιπόν ένα ταξί και μας άφησε στο ξενοδοχείο. Όλα καλά. Όλα καλά. Πήγαμε στο ξενοδοχείο, λίγο πριν με πάρει ο ύπνος και μου έρχεται μια σκέψη να ψάξω να βρω την κάμερα. Είχα την αίσθηση ότι δεν την έχω στο δωμάτιο. Δεν μου ήρθε η σκέψη αυτή ούτε μέσα στο ταξί, ούτε όσο ήμουνα στο μαγαζί με τις πίτες, όταν δοκίμαζα τις πίτες αυτές. Ούτε μου ήρθε εκείνη τη στιγμή αργά το βράδυ μετά τα μεσάνυχτα ότι μήπως δεν είναι στο δωμάτιο η κάμερα. Και συνειδητοποιώ ότι όντως δεν είναι. Ότι όντως είχα χάσει την κάμερα. Στο μεταξύ υπάρχει ένας τρελός πανικός, την επόμενη μέρα θα φεύγαμε, παίρναμε τηλέφωνα, κατεβήκα κάτω στο ρεσεψιόν, δεν τον βρήκα το ρεσεψιονίστ γιατί ήταν αργά, αλλά θα μπορούσα να τον είχα καλέσει από ό,τι κατάλαβα. Δεν τον βρήκα κάτω, ήμουν και σίγουρος ότι δεν αποκλείεται να τον είχε πάρει και κανείς τηλέφωνο. Έπαιρνα τηλέφωνα το μαγαζί με τις πίτες, δεν μου απαντούσανε. Προσπαθούσα να βρω κάποιο τηλέφωνο που να είναι σχετικό. Τέλος πάντων δεν βγάλαμε άκρη εκείνη τη μέρα, μέχρι που την επόμενη μέρα το πρωί, κατεβαίνοντας για να κάνουμε check-out στο ξενοδοχείο, μας λέει ο υπεύθυνος του ξενοδοχείου, ο receptionist, ότι τελικά πήρε τηλέφωνο. Αναρωτιόμαστε βέβαια από πού το χάσαμε, πως το χάσε στο μαγαζί με τις πίτες, μήπως το χάσε μέσα στο ταξί. Μας λέει λοιπόν ο υπεύθυνος της reception εκεί, ότι τελικά πήρε τηλέφωνο κάποιος και είπε ότι αν υπάρχει κάποιος που έχασε μια κάμερα, γιατί προφανώς ο ταξιδιστής θυμότανε ότι είχε πάρει κούρσα κάποια άτομα και τα είχε πάει σε ένα συγκεκριμένο ξενοδοχείο. Οπότε θυμότανε τον προορισμό ότι ήταν στο συγκεκριμένο ξενοδοχείο, βρήκε το τηλέφωνο και πήρε τηλέφωνο. Εγώ όμως δεν του είχα πει ότι είχα χάσει την κάμερα. Οπότε ο υπεύθυνος της ρεσεψιόν είπε ότι δεν υπάρχει κάποιο άτομο που να μου ανέφερε ότι έχασε την κάμερα. Συνεπώς ήξερα ότι την είχε το συγκεκριμένο άτομο, ο συγκεκριμένος ταξιτζής, να παίρνουμε τηλέφωνο όλες τις εταιρείες ταξί. Όλες, και είναι πολλές. Είναι γύρω στις 10-13 εταιρείες. Να παίρνουμε μία-μία, στην αρχή την έπαιρνε στο ξενοδοχείο, μετά μου είπε, σου έχω τη λίστα, πάρ' τον μόνο σου. Εσύ ευθύνεσαι, έπρεπε να μου το έχεις πει, έπρεπε να μου έχεις χτυπήσει το κουδούνι για να μου πεις εκείνη έχασε την κάμερα, για να το αναφέρει. Η αλήθεια είναι ότι ήταν το λάθος μου αυτό, έπρεπε να τον είχα ενημερώσει και να τον είχα ξυπνήσει, να του πω ότι έχασε την κάμερα. Όποιος πάρει τηλέφωνο, να του δώσει τηλέφωνο. Βέβαια και ο υπεύθυνος της ρεσεψιόν δεν κράτησε το τηλέφωνο αυτού που του είπε ότι έχασε κάποιος την κάμερα, ενώ δεν ήταν κάτι, θα μπορούσε να έχει σημειώσει το τηλέφωνο αυτού που πήρε και σε περίπτωση που κάποιος το ανέφερε την επόμενη μέρα το πρωί ότι όντως είχε χάσει, να έδινε το τηλέφωνο. Ήταν τόσο απλό. Και όμως δεν το έκανε. Είπε δεν υπάρχει κάποιος και δεν ζήτησε καν το τηλέφωνό του. Συνεπώς ήξερα ότι ο συγκεκριμένος ταξιτζής έχει την κάμερά μου, ήξερα που βρισκότανε, αλλά δεν ήξερα πού να τον βρω. Παίρναμε
πήραμε όλες τις εταιρείες ταξί που υπήρχαν στο Δουβλίνο. Όλες. Οι περισσότερες απαντούσαν, αλλά δεν ήξεραν, δεν είχαν αναφέρει. Ήταν και Κυριακή κιόλας και κάποιες δεν λειτουργούσαν κιόλας. Και δεν υπήρχε αναφορά για κάποια κάμερα που βρέθηκε. Συνεπώς ήμουν απελπισμένος, ήμουν όλη τη μέρα με κατεβασμένα τα μούτρα και είναι λογικό. Ήμουν απελπισμένος ότι δεν θα τη βρω τελικά αυτή την κάμερα, παρόλο που ξέρω ότι την έχει το συγκεκριμένο άτομο, ωστόσο δεν το βρήκα. Ήταν τραγική αυτή η κατάσταση. Πήγαμε σε ένα κοντινό πάρκο, εγώ δεν είχα καμία διάθεση, ήμουνα συνεχώς στεναχωρημένος και λογικό είναι. Δεν είχα διάθεση ούτε να φάω ούτε να κάνω οτιδήποτε. Μου χάλασε όλη τη μέρα. Πραγματικά ήμουν απογοητευμένος πλήρως. Δεν είχα καμιά ελπίδα, λέω, ότι μπορεί να ξανά έπαιρνε τηλέφωνο και να του λέγανε τελικά ότι όντως βρέθηκε. Γυρίσαμε στη ρεσεψιόν για να πάρουμε τα πράγματα και να φύγουμε για το αεροδρόμιο. Λίγες ώρες πριν φύγουμε, ήταν περίπου 3 ώρες πριν φύγουμε για το αεροδρόμιο, 3-4 ώρες πριν την πτήση μας, κάπου εκεί. Και ενώ δεν ήμασταν απογοητευμένοι, δεν πιστεύουμε ότι μπορεί να υπήρχε κάποια λύση τελικά στο θέμα μας. Λέμε, δεν ρωτάμε πάλι τη ρεσεψιόν μήπως, και αν και δεν νομίζω, δηλαδή ήμασταν σε φάση να ρωτήσουμε ή να μην ρωτήσουμε. Έτσι, σε μια τέτοια φάση ήμασταν. Τώρα να ρωτήσουμε, άντε ας ρωτήσουμε. Ήμασταν σίγουροι ότι θα μας πούνε ότι δεν τηλεφώνησε κάποιος. Τελικά πηγαίνουμε στη ρεσεψιόν, ήταν μια άλλη κυρία στη βάρδια εκείνη και μας είπε ότι ναι, εσείς είστε, πήρε κάποιος τηλέφωνο και ορίστε το τηλέφωνο του ταξιτζή. Εμείς είχαμε τρελαθεί, δεν το πιστεύουμε ότι όντως ξαναπήρε τηλέφωνο αυτός ο άνθρωπος, που τον ευγνωμονώ μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου πραγματικά. Ήταν ένας πολύ καλός άνθρωπος πραγματικά. Μου έδωσε το τηλέφωνο, τον πήρα τηλέφωνο, συνεννοηθήκαμε να συναντηθούμε κάπου στο κέντρο του Δουβλίνου, γεμάτος χαρά, όπως και οι φίλοι μου. Κατεβήκαμε στο κέντρο και κανονίσαμε να έρθουμε το ταξί για να μου φέρει την κάμερα. Και σε αυτό το σημείο, τη χαρά μου, θα ήθελα να δοκιμάσω και αυτά τα μπισκοτάκια εδώ πέρα. Αυτά από το Marks & Spencer, τα οποία έχουν επικάλυψη κάποιο, ξέρω τι. Σπασμένο είναι το ένα, και τα δύο σπασμένα, τέλεια, σπασμένα όλα. Δεν πειράζει. Είναι λίγο σπασμένο, τι είναι σπασμένο. Τέλος πάντων, έτσι είναι. Τσιλοάνουστα. Πέρσι η γεύση του βουτύρου. Σαν συνοδευτικό για καφέ είναι ωραία. Σπασμένο είναι εδώ. Αυτό δεν είναι. Εδώ βλέπετε. Έχει διάφορα χρώματα, κίτρινο, λευκό, ροζ και μόβ. Είναι μικρούλια, όχι κάτι το ιδιαίτερο. Ένα 7 του βάλω. Το άλλο όμως ήταν ένα 9 καραμπινάτο. Πού λέτε, συναντηθήκαμε. Ένας πολύ κεφάτος, πολύ καλός άνθρωπος. Τον ευχαρίστησα, τον χίλιο ευχαρίστησα που με έδωσε την κάμερα. Του πρότειναμε κιόλας να τον κεράσουμε με μπύρα, όμως είπε εκείνη την ώρα ήταν η ώρα του φαγητού και θα πήγαινε στη γυναίκα του για να φάει. Και οικογενειάρχης. Πολύ καλός. Βγάλαμε μια φωτογραφία, θα σας την ποστάρω στο τέλος του βίντεο.
ταξιτζή που γεμάτη χαρά και με την κάμερα στα χέρια πλέον φωτογραφηθήκαμε μπροστά στο ταξί. Ήταν η μόνη εταιρεία που δεν πήρα τηλέφωνο. Ήταν τραγικό, εντάξει, και συνάμα τραγικό και συνάμα ευχάριστο, γιατί τελικά η κατάληξη ήταν ευτυχής. Και με μια μεγάλη όρεξη πήγαμε για φαγητό, προετοιμαστήκαμε, πήραμε το λεωφορείο και φτάσαμε στο αεροδρόμιο και γυρίσαμε στην Ελλάδα και ευλογούσαμε πραγματικά την τύχη μας για αυτό που πραγματικά, γιατί αυτός ο άνθρωπος θα μπορούσε άνετα να την έχει κρατήσει την κάμερα. Προφανώς είδε τις φωτογραφίες, άνοιξε την κάμερα, γιατί είδα ότι έβγαλε και κάποιες φωτογραφίες, άνοιξε την κάμερα, είδε τα άτομα που ήταν εκεί, που είχαμε βγάλει κάποιες selfie. Συνεπώς θυμόταν ότι εμείς ήμασταν αυτοί, ήταν σίγουρος πλέον, ακόμα και δεν θυμόταν σίγουρο ότι ήταν δικιά μας η κάμερα. Να σας πω ότι την κάμερα την είχα αφήσει στο ταξί, γιατί είχα πολλές σακούλες μαζί μου και μαζί με τις σακούλες είχα κάτσει στην μπροστινή θέση του οδηγού, του συνοδηγού, γιατί ήταν στο Δουβλίνο διαφορετική η θέση του οδηγού από ότι εδώ, και πήρα τις τσάντες με τα ψώνια και ξέχασα την τσάντα με την κάμερα, αλλά ευτυχώς την βρήκα. Είχε κατάληξη, ήταν πάρα πολύ ευνοϊκή, δεν το περίμενα με τίποτα. Ήταν τελικά μια περιπέτεια που θα τη θυμάμαι για να την λέω και να την ανεβάζω σε βίντεο στο YouTube. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το διαφορετικό ύφος του επεισοδίου αυτή τη φορά. Αν θέλετε κι άλλες τέτοιες ιστορίες, πείτε μου στα σχόλια από κάτω, πείτε μου τις εντυπώσεις σας, αν σας άρεσε, οποιασδήποτε λεπτομέρειες θέλετε για τα αγγλικά, για την ιστορία, για οτιδήποτε. Θα επανέλθω πολύ σύντομα σε ένα άλλο επεισόδιο, του Snack Attack ή και οτιδήποτε άλλο. Κάντε subscribe, κάντε like, κάντε share και θα επανέλθω σύντομα. Γεια σας!